Δεν είστε σε λάθος βίντεο, δεν είναι ντοκιμαντέρ. Πάμε λοιπόν εμείς να πάμε να δούμε τα δικά μας, να δούμε όμορφα μέρη, θάλασσα, καλάμια, ψάρια. Με λίγα λόγια, φύγαμε για ψάρεμα. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, εντάξει, όπως καταλάβατε και από την αρχή, έχω φύγει για ψάρεμα. Και την προηγούμενη εβδομάδα πήγα. Δεν ανέβηκε το βίντεο, όχι γιατί δεν έπιασα ψάρια και δεν το ανέβασα. Έχω δείξει σε όλα μου τα βίντεο ότι δεν κολώνω σε αυτό, έτσι, δεν μασάω. Είτε άψαρος είτε με ψάρια, εγώ τα ανεβάζω. Απλά ήταν μια κακή ημέρα, γιατί καθώς πήγα να βγάλω τα καλάμια έτσι, από το αυτοκίνητο να ξεφορτώσω τη θήκη, κουβαλούσα και άλλα πράγματα, λίγο ατσούμπαλος κιόλας. Κάπου το ζόρισα και έσπασε η μύτη του καλαμιού, εκνευρίστηκα πάρα πολύ και σηκώθηκα και έφυγα, κάθισα κάνα μισάρο, τράβηξα κάτι πλάνα που εντάξει το μέρος δεν υπήρχε, ήταν τα κρινάκια. Είναι μετά το Σταυρό, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν τώρα που το βλέπετε και όλα στο μέρος και από ψηλά, αν σας αρέσει. Θα μπορούσα να ξαναπάω στο ίδιο μέρος, αλλά εντάξει, είμαι και λίγο προληπτικός, να μην λέμε τώρα χαζομάρες. Και τελικά θα πάω κάπου αλλού, δεν έχω αποφασίσει. Το καλό εκείνη την ημέρα ήταν στα Δολώματα. Συνάντησα κάτι παιδιά, κάτι φίλους από το κανάλι, γνωριστήκαμε. Γεια σας παιδιά αν μ' ακούτε, και ελπίζω κάποια στιγμή να ψαρέψουμε μαζί. Πολύ χαβαλετζίδες φαινόταν και ωραία παρείτσα. Και μ' άρεσε έτσι που αρχίζουμε σιγά σιγά και μεγαλώνει η παρέα και μπορεί να συναντηθούμε κάπου. Πολύ μ' αρέσει. Τέλος πάντων, όπου και να πάω σήμερα, όπου και σε κάθε βίντεο, εγώ θα σας δείξω πού ακριβώς θα πάω. Και ελπίζω να βγει ένα ωραίο βιντεάκι, να το απολαύσετε και εσείς και φυσικά να απολαύσω και εγώ τη μέρα και να μην πάει τίποτα στραβό όπως την προηγούμενη φορά. Προς το παρόν πολλά είπα, θα τα πούμε σε λίγο στην παραλία. Λοιπόν παιδιά, την προηγούμενη εβδομάδα όπως σας είπα, συναντήθηκα στα Δολώματα με κάτι φίλους, έτσι. Και πάλι ξαναβρήκα πάλι γνωστό και φίλο, το φίλο τον Νίκο. Οπότε από ψαρευτικό το βίντεο γίνεται σαφάρι ψαριών. Τα πούμε σε λίγο στην παραλία. Καλά, εγώ έχω εντυπωσιαστεί από τη διαδρομή. Θα προσπαθήσω να τη δείξω. Πάμε μεταξύ τρίτου και δεύτερου ποδιού της Χαλκιδικής, ούτε ξέρω πού, το δείξουμε στο χάρτη. Και είναι εντυπωσιακότατη η διαδρομή. Εντυπωσιακότατη. Όσο μπορώ θα δείξω πλάνα για να δείτε πόσο όμορφα είναι. Το μέρος είναι καταπληκτικό. Έχω κουβάλιμα τώρα. Δεν υπάρχει. Άξιζε τον κόπο. Και εδώ πέρα συνάντηση με τον φίλο, τον Αστέριο, τον Λιάρο. Θα ψαρέψουμε σήμερα δίπλα-δίπλα. Και θα περάσουμε και πολύ ωραία. Λουκάνικα έχουμε φέρει, κάρβουνα έχουμε φέρει, σκάρες έχουμε φέρει. Χαμός!
όσο είχε φως. Προσπάθησα και τράβηξα πλάνα, γιατί έχει πέσει ο ήλιος τώρα, είμαστε με λιγοστό φως. Εντάξει, το μέρος είναι μαγικό, ούτε ξέρω ακριβώς που είμαστε. Απλά το απολαμβάνω. Εντάξει, όπως καταλάβατε, σήμερα έχει βραδινό ψάρεμα. Καλή φάση. Σε λίγο πάμε και στον Αστέριο, δίπλα. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, το διασκεδάσω όσο μπορώ και ελπίζω να διασκεδάσετε και εσείς το βιντεάκι. Παιδιά, το πρώτο ψαράκι. Εδώ ο φίλος Αστέριος. Τσιπουράκλα. Τσιπουράκλα. Σε τι το όνομα? Τσιτσούνι. Κλασικά. Ωραίο σαλαβρέχει τώρα. Στριφτό. Ναι, στριφτό. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται. Εντάξει, τώρα άρχισε κανονικά η βροχή. Αστραπούλες. Μια χαρά όλα. Δεν πειράζει, το διασκεδάζουμε. Ο Αστέριος έπιασε μια πάρα πολύ καλή τσιπούρα. Έχει ζωή. Τώρα ελπίζω να μην μας τα χαλάσει η βροχή. Ό,τι μπορώ, παιδιά, από εικόνες θα μεταδώσω. Είναι δύσκολα τα πράγματα. Έχω μαζέψει την καλή κάμερα, μικρόφωνα, λόγω του νερού. Θα δούμε. Λοιπόν, πάμε σε μια γωνίτσα ήσυχη. Κάπου να προστατευτούμε, γιατί ξανά άρχισε πάλι να βρέχει. Σαφάρι εντελώς, παιδιά. Και μόλις περάσει η βροχή συνεχίζουμε. Και έχουμε βρει μια αυτοσχέδια καλύβα. Βάλαμε και τις καρέκλες εδώ πέρα. Μπροστά η θάλασσα. Και πάει, παιδιά, για πολύ μπόρα, έτσι. Εντάξει, έχουμε πνιγεί όλες αυτές τις μέρες. Και συνεχίζει εκεί, να μην μας αφήσετε μια μέρα. Και η φάση ποια είναι? Έχουμε αφήσει τα καλάμια τώρα μακριά. Καλά, εγώ δεν τρέχω με τίποτα εκεί πέρα κάτω. Και έχει ζωή, έχει παιχνίδι. Λοιπόν, δεν ξέρουμε κατά πόσο φαινόμαστε. Έχουμε κάνει εμπόλεμη κατάσταση εδώ πέρα. Έχουμε κάνει mini studio, έχουμε κρεμάσει φώτα από πάνω, δεξιά ο Αστέριος. Εντάξει, το διασκεδάζουμε. Έχει δείξει ζωή. Καλά είναι. Όχι ρε, καλύτερα ήταν εκεί. Καλύτερα ήταν εκεί, από πίσω θα ήταν όμως. Α, ναι, σωστό για αυτό. Λοιπόν. Έχει υπόθεση, έχει περιπέτεια. Δεν είναι. Αν θες να κάνεις ένα εύκολο ψάρεμα, τι θα το κάνεις? Να έχει λίγο suspense. Εγώ, παιδιά, γουστάρω τρελά με Αστέριο. Θα βρέξει, δεν θα βρέξει. Θα δούμε. Και αν βρέξει, θα βραχούμε λίγο. Τι κάνω. Άμα ήταν εύκολο το ψάρεμα. Έτσι ακριβώς. Θα βάλουμε να ψήσουμε σε λιγάκι. Τουλάχιστον λίγο να μας κάνει καιρό να ψήσουμε. Ναι ρε γαμώτο, αυτό είναι το θέμα. Λουκάνικα, παιδιά, κάρβουνα, πράγματα, ιστορίες. Εντάξει, μιλάμε, έχουμε ξεφύγει. Ο αέρας, φίλε, ο αέρας δεν σταματάει. Θα σταματήσει. Όχι. Όλες φάνε θα σταματήσει. Βροχή είναι ο... Λοιπόν, όπως καταλάβετε, το έχουμε δαγκώσει. Έχει βγάλει αέρα. Κάνει κρύο. Κρύο δεν κάνει. Κρύο κάνει, Ξέρω εγώ, μήπως... Οι λήψεις, παιδιά, είναι όσο το δυνατόν καλύτερες. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Έχουμε βγάλει και άλλα ψαράκι, το οποίο θα τα δείξουμε όλα μαζί, γιατί τώρα ετοιμαζόμαστε για ψήσιμο. Ανάμεσα χρονομόντα με χορτιά. Και μεταξύ εμένα προηγουμένως είδα και τα πλάνα, τα μάτια μου είναι κόκκινα. Διαβολικά φαίνεται στην κάμερα. Κάνω μια αντανάκλαση, δεν ξέρω τι γίνεται. Κρύο. Εντάξει, ο συνδυασμός τώρα της υγρασίας μαζί με το κρύο
άλλος. Λιώμα θα γίνουμε. Αυτό είναι το νερό ή το τσίπουρο? Λοιπόν, τα καλάμια κάπου εκεί στο βάθος. Καλά, με το λιάρο, εντάξει, δεν την κλειτώνουμε τώρα. Εδώ το στέργιο μέχρι το πρωί θα έχουμε μασάλια τώρα. Εδώ. Θα έχουμε τα ιστορίες ολόκληρες. Τσίπουρα, λουκάνικα, ψωμιά. Έχουμε και γλυκό μετά. Έχουμε και γλυκό, εντάξει. Περιμένουμε μπας και πέσει ο αέρας. Ωρε μάγκα. Καλά παιδιά, το ψάρεμα το ξεχνάμε μέχρι το πρωί. Λοιπόν, πάω για βούτες και επανέρχομαι. Λοιπόν παιδιά, ωραία τα τσίπουρα, ωραία και το φαγητό, νίσταξα. Πάω να την πέσω και θα τα πούμε σε λιγάκι. Που θα έχω λιγάκι συνέλθει. Να δούμε τι έχουμε κάνει. Κοιμηθήκαμε και με το που ξυπνήσαμε. Καλά, εγώ βρήκα πάνω αυτό εδώ πέρα, στο καλάμι μου. Ωραίο. Αυτό που μας έστειλε κατά τη διάρκεια της νύχτας ήταν, παιδιά, που σηκώθηκε πολύ αέρας. Έριξε κιόλας και βροχή, άστραφε, μαυρίλες. Τώρα είναι, ενώ έχει ξημερώσει, μια χαρά. Και τώρα τρώει. Εν τω μεταξύ το χθεσινό το λουκάνικο, πήγα και κοιμήθηκα 2-3 ώρες, εφιάλτες είχα. Νίκο. Για του λόγου το αληθές, αντί για καφέ, σόδα. Αλλά ήταν κόλαση, παιδιά. Κόλαση. Ηθικό δίδαγμα. Πάντα υπάρχει ένα δίχτυ μπροστά σου. Πάντα. Ωραίο. Τελικά το δίχτυ δεν ήταν οριζόντιο, ήταν κάθετο προς την ακτή και έχει φτάσει, παιδιά, 20 μέτρα. Κοιτάξτε αυτή τη μικρή απόσταση. Τώρα, παιδιά, να πω την αλήθεια, μόνο μουρμούρα είμαστε. Δηλαδή, ενώ ο άλλος είχε απλωμένο το δίχτυ, Νίκο, το είχε απλωμένο το δίχτυ όλο το βράδυ και κάτι βγάλαμε. Τώρα που το μάζεψε δεν τσιμπάει τίποτα. Φέρτε τα δίχτυα πίσω, ρε! Καλή φάση, περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Ο φίλος ο Στέργιος εδώ πέρα μας οδήγησε σε ένα πάρα πολύ όμορφο μέρος. Και περάσαμε φανταστικά. Τα ψαράκια αυτά, όχι ιδιαίτερα πράγματα. Είχαμε και διχτάκι μπροστά όλη τη νύχτα, δεν πειράζει, το διασκεδάσαμε. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Με το φίλο τον Αστέριο, το Λιάρο. Πάρα πολύ ωραίο το μέρος. Περάσαμε καλά, ψήσαμε, ήπιαμε. Πιάσαμε και τα ψαράκια μας, έστω και λίγα, δεν πειράζει. Το πρωί τα καταλάβαμε τα δίχτυα, το βράδυ. Ναι, δεν φαίνεται. Και τα μάζεψε, μας είχε φραγμένους. Έτσι ακριβώς. Όμορφα ήτανε. Πολύ όμορφα. Λοιπόν, μέχρι την επόμενη φορά, να περνάτε καλά, να είστε πάντα καλά. Και μέχρι να ανέβει το επόμενο βιντεάκι, τα λέμε. Γεια χαρά. Γεια χαρά.